Ελευθέρα στους χώρους με εμβολιασμένους, ανακοίνωσε ο Υπουργός Υγείας Θάνος Πλεύρης. Όπως ανέφερε, τα μέτρα θα ισχύσουν για 15 ημέρες και εντός 15 ημερών θα επαναξεταστούν και θα απλοποιηθούν στο σύνολό τους, ώστε να είναι πλήρως κατανοητά. Η βασική αλλαγή είναι πως στους χώρους με εμβολιασμένους δεν θα υπάρχει κανένας περιορισμός. Για το προσωπικό θα υπάρχουν όλα τα μέτρα τα οποία προβλέπονται. Στους μεικτούς χώρους θα συνεχίσουν να ισχύουν οι ίδιοι κανόνες. Ο Υπουργός Υγείας ανακοίνωσε επίσης το τέλος των lockdown, ακόμη και των τοπικών. Αυτό σημαίνει ότι η απαγόρευση κυκλοφορίας από τη μία τη νύχτα στις κόκκινες περιοχές δεν θα ισχύει πλέον, ενώ δεν θα ισχύει και η απαγόρευση της μουσικής. Τα επιδημιολογικά δεδομένα θα αξιολογούνται συνεχώς, ενώ οι εμβολιασμένοι επιστρέφουν στην κανονικότητα που υπήρχε προ-κορονοϊού. Τα μέτρα λοιπόν που καταργούνται είναι απαγόρευση στη μουσική, απαγόρευση στο χορό, περιορισμός στο ωράριο και τα rapid test για οποιαδήποτε δραστηριότητα. Η πλήρη ελευθερία στην κατεύθυνση των χώρων όπου βρίσκονται μόνο εμβολιασμένοι. Ξεκινάμε ήδη από τώρα αναφορικώς με την εστίαση. Στην εστίαση όπου έχουμε πλήρως εμβολιασμένους άτομα, δηλαδή στους αμυγής χώρους για εμβολιασμένους, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Θα μπορεί να υπάρχει κανονικά η διασκέδαση και η εστίαση. Θα τηρούνται τα μέτρα ατομικής προστασίας ως προς την αντισηψία, ενώ για το προσωπικό το οποίο εργάζεται θα υπάρχουν όλα τα μέτρα τα οποία προβλέπονται, δηλαδή και η χρήση μάσκας και η ατομική προστασία. Στους χώρους λοιπόν διασκέδασης υπάρχει πλέον πλήρης ελευθερία σε όσους είναι εμβολιασμένοι και οι χώροι είναι αμυγώς εμβολιασμένοι, κλειστοί χώροι. Αντιστοίχως στους ανοιχτούς χώρους, όσοι επιλέξουν να είναι μόνο για εμβολιασμένους, θα ισχύουν τα αυτά μέτρα, δηλαδή θα έχουμε πλήρη λειτουργία. Αυτό σημαίνει ότι θα είναι πάρα πολύ αυστηρό το πλαίσιο σε όσα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος έχουν άτομα εντός αυτών των χώρων, τα οποία είτε δεν είναι εμβολιασμένα είτε δεν έχουν επιστοποιητικό νόσησης. Για τους άλλους χώρους που είναι μεικτούς στη διασκέδαση, ισχύουν οι περιορισμοί όσοι έχουν, διότι σκοπός μας είναι να προστατεύσουμε τους εμβολιασμένους, αλλά να προστατεύσουμε και τους ανεμβολιαστούς, οι οποίοι κινδυνεύουν πολύ περισσότερο. Άρα, οι περιορισμοί στους μεικτούς χώρους ισχύουν ως έχουν. Όλοι οι άλλοι χώροι που είναι μόνο για εμβολιασμένους, στην παρούσα φάση θα έχουν τους περιορισμούς της χρήσης μάσκας και των μετρικών στοιχείων όπως εκάστοτε έχουν ανακοινωθεί, καθώς όλα αυτά θα επαναξιολογηθούν στην απλοποίηση και ομαδοποίηση των μέτρων. Στόχος μας είναι, μετά από όλο αυτό το χρονικό διάστημα της πανδημίας και με μια πίεση που έχει ο κόσμος, με τα υγειονομικά πρωτόκολλα που πρέπει να εφαρμόζονται, να δώσουμε τη δυνατότητα της μετάβασης σε πρώτη φάση να συνυπάρχουμε με τον κορονοϊό, να προστατευόμαστε αλλά να κερδίζουμε πίσω και τη ζωή μας. Για τα νέα μέτρα ρωτήθηκαν πολίτες που εμφανίζονται όμως διχασμένοι, καθώς από τη μία τάσσονται υπέρ των περισσότερων ελευθεριών στους εμβολιασμένους, αλλά από την άλλη πιστεύουν πως αυτή είναι μια διχαστική λογική που δεν θα έχει κανένα ουσιαστικό αποτέλεσμα στη διαχείριση της πανδημίας. Τι να σας πούμε για εμείς, αν αυτό το κρίνουν σωστό. Να μπορείς να μπεις, να διασκεδάσεις, να φας. Οι ανεμβολίαστοι τι κακό έχουμε κάνει, ποιο είναι το πρόβλημα. Ό,τι κρίνει ο κάθε άνθρωπος σωστό. Η κυβέρνηση συγκεκριμένη αυτό θεωρεί σωστό. Εσείς πώς το βλέπετε. Δεν σχολιάζω κάτι. Ευχαριστούμε. Εσείς πώς το βλέπετε. Κοιτάξτε να δείτε. Προφανώς δεν είναι σωστό να διαχωρίζουμε τους ανθρώπους σε δύο πλευρές. Εντάξει, από την άλλη. Είναι λίγο λογικό, διότι η κυβέρνηση σου έδωσε το προνόμιο να εμβολιαστείς δωρεάν. Και από την άλλη πλευρά, η ανεμβολίαστη δεν είναι σωστή αυτή η κατάσταση που επικρατεί με τους ανεμβολίαστους. Θετικό. Θετικό. Τι άλλο θέλετε. Θεωρείτε ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση τα μέτρα αυτά, να μπορεί ο άλλος να διασκεδάσει πιο εύκολα, να μπορεί να γλεντήσει. Γίνεται μια ελευθερία πλέον κινήσεων. Μια ελευθερία κινήσεων. Πολύ απλό. Λάθος. Μεγάλο λάθος. Αδικία. Γιατί. Γιατί το ότι δεν εμβολιάστηκε ο κόσμος, πάλι αυτοί φταίνουν. Φταίνουν γιατί μας φόβησαν. Εγώ δεν έχω κάνει εμβόλιο. Παρότι είμαι μεγάλη, δεν έχω κάνει εμβόλιο. Γιατί δεν με πείσαν. Δεν πίστηκα. Μπαίνουμε, ακούμε άλλα απαλού, άλλα απαλού, άλλα απαλού, όλοι για τα συμφέροντα τους. Και οι γιατροί ακόμα για τα συμφέροντά τους. Είναι σωστό αυτό, τώρα τα μαγαζιά να ανοίξουν
και να μπουν μόνο οι εμβολιασμένοι και τα δικά μας τα παιδιά, αν δεν κάνανε τέλος πάντων, να απαγορεύεται από εδώ να μην μπορείς να πας πουθενά. Αδικία, δεν είναι αδικία, δεν το βλέπεις εσύ άδικο? Ναι, εγώ είμαι υπέρ σε αυτό, γιατί εντάξει, από τη στιγμή που το κάναμε, γιατί να μην έχουμε προνόμια. Είχα νοσήσει κιόλας, ναι. Οπότε, έχοντας νοσήσει, η εμπειρία σου ποια ήταν από τον κορονοϊό? Μία ίαση. Εγώ προσωπικά δεν το πέρασα κάπως, ούτε και όταν έκανα το εμβόλιο είχα κάτι ιδιαίτερο, ούτε πυρετό. Στους φίλους σου, στις φίλες σου το μεταφέρεις αυτό, το λες? Να κάνω το εμβόλιο. Ναι, γιατί θέλουμε να επιστρέψουμε στην κανονικότητα, στα πανεπιστήμια, ναι. Εννοείται, το κάνουμε. Ναι. Θα βγεις να διασκεδάσεις, εάν επιτραπεί τέλος πάντων και δοθεί αυτό το πράσινο φως, ναι, που λέει... Θα βγω. Μου έχει λείψει, ναι, μου έχει λείψει.